Γράφει βίντεο. So guys, welcome to this motovlog. Τουλάχιστον την κάμερα την βλέπω ότι γράφει ψηλά. Δεν γράφει πάλι κάτω όπως ήταν άλλη φορά. Οπότε chat, είμαστε κομπλέ. Πάμε με το market. Δοκιμάζουμε παράλληλα και DJI μικρόφωνο, το 3. Το κάναμε παραλαβή σήμερα. Το δοκιμάζουμε σήμερα γιατί είμαστε γαμάτοι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να βάλουμε να ακούγεται ο Γιούρα. Δυστυχώς. Αλλά από τον καθρέφτη. Σκύψε λίγο να σε δει ο κόσμος. Εγώ δεν σε βλέπω. Κάτσε να σηκώσω το καθρέφτη. Καλώς. Μαλακές κάνουμε μέσα στον δρόμο. Πάμε να πάρουμε το φίλο μας το Ζόμπι που τον είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Στα 200 like, παιδιά, παίρνει μηχανάκι ο Γιούρας. Στα 100 like βγάζει δίπλωμα. Λοιπόν, να βγάλει πρώτα δίπλωμα για να μπορεί να έρχεται στις βόλτες μαζί μας. Γιατί τώρα είναι κάβαλο ο φίλος. Ναι. Θες μια συνέντευξη να πάρεις, έλα. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ πέρα με και την Κλεοπάτρα. Και ώρα. Στον Ντέμ του μιλάτε, δεν έχει δίπλωμα. Κι εγώ δεν έχω. Γιατί δεν έχετε δίπλωμα, πείτε μας τι βάλετε γι' αυτό. Γιατί πάτσι γαμιούνται. Αρέσει αυτή. Λοιπόν, πάμε αριστερά Ζόμπις. Αριστερά Εγνατία, παραλία. Τα κλασικά. Ο Ζόμπι! Κοίταξε, το μελλοντικό update, αν πούμε ρε παιδί μου ότι τώρα ας πούμε το βλέπω και κοκκινίζει όταν φωνάσω λίγο δυνατά. Είναι αυτό που είπε ο Τέο, να κάνουμε ένα Λοιπόν, επόμενο upgrade είναι να πάρει κάποιος από αυτούς μικρόφωνο για να ακούτε και τον άλλον, γιατί τώρα ακούτε μόνο εμένα. Ναι, δύο μικρόφωνα εννοείς. Ναι, να πάρει το διπλό λέει, αλλά πρώτα να τεστάρουμε. Και εγώ βέβαια αυτό τώρα full test το κάνω, δηλαδή το έχω βάλει το strong το προφίλ που έχει για τέτοιο, που έχει για noise cancellation νομίζω, γιατί τώρα με τον αέρα και αυτά, ειδικά που θα είναι και κοντά και όλα και τέτοια, το μικρόφωνο το στόμα μου, να δούμε λίγο τι θα κόβει και τι θα κάνει. Δηλαδή τώρα που το βλέπω ρε φίλε είναι πορτοκαλοκόκκινο και το έχω και μείον 12 dB. Οπότε στα μείον 12 dB θα δεις πόσο είναι. Βέβαια μπορείς να το ρίξεις κι άλλο από το CapCut ή από κάθε εφαρμογή να το ρίξεις κι άλλο. Απλά το περίμενα πιο μεγάλο το μικρόφωνο και τελικά είναι πιο μικρό. Ωραία μέρα για να βγει ο κόσμος. Λοιπόν Ζόμπι, σε ενημέρωσα που μίλησα με τροχέα για το θέμα της οδήγησης που λέγαμε στο προηγούμενο βίντεο. Μίλησα με τα παιδιά της τροχέας στην παραλιακή, τους πέτυχα, και όσον αφορά το θέμα που έλεγα ότι εγώ είμαι με το όριο ταχύτητας τέρμα αριστερά και έρχεται άλλος και μου ανάβει τα φώτα, όσον αφορά αυτό το θέμα, μου λέει δεν είναι υποχρέωση λέει, να κάνεις άκρη. Και ήταν ένας συνάδελφός μου και μου λέει μία πρέπει να κάνεις μου λέει στην άκρη για λόγους πρέπει να πάει νοσοκομείο και τέτοια. Και του λέει ο αστυνομικός. Και πάλι μου λέει δεν πρέπει να κάνεις άκρη. Οτιδήποτε να είναι και αυτός ο λόγος, δεν θα δημιουργήσει ο άλλος ατύχημα να σκοτώσει κάποιον για να σώσει κάποιον. Δηλαδή, από τη στιγμή που πας να σώσεις, θα σκοτώσει και κανένα κόσμο, ας πούμε, κάπως έτσι. Οπότε μου λέει, είτε είναι έκτακτη ανάγκη είτε όχι, μου λέει, δεν πρέπει να κάνεις άκρη. Το αν είναι έκτακτη ανάγκη, βέβαια, θα το κρίνει αυτός που θα πάει να σε γράψει τότε. Δηλαδή, αν πάει να σε γράψει, ρε φίλε, σε είδε με 200 και του λες, φίλε, είναι η γυναίκα μου πίσω με ανοιχτά τα πόδια, ας πούμε, και γεννάει. Ή άλλος έχει αίματα ή 1002 καρδιακό επεισόδιο και όλα αυτά. Αυτό είναι να φανταστώ στην κρίση του αστυνομικού. Άμα θα σε γράψει ή για λόγους ανωτέρας βίας δεν μπορούσε να το γράψει και όλα αυτά. Και μετά μου είπε, ναι, αλλά μου λέει ο αστυνομικός, αν όμως εσύ είσαι τέρμα αριστερά και δεν έχει κίνηση, μου λέει, στα δεξιά σου, ο νόμος λέει σε υποχρεώνει λέει, να πας δεξιά. Πρέπει να είσαι λέει δεξιά. Το όριο είναι όριο, δεν είναι ταχείας ή όχι. Είναι ταχεία σε αυτό που λέγαμε τις προάλλες, αν θυμάσαι. Που λέγαμε ότι υπάρχει πινακίδα 1, 2, 3 ρεύματα και στην τέρμα αριστερά λέει 110 και στις άλλες λέει 90. Άμα θυμάσαι που να το είχα πει, νομίζω αυτό. Οπότε σε αυτό είναι, ας το πούμε, ταχείας. Αλλά μου λέει δηλαδή εκεί πέρα που έλεγα εγώ γιατί να πάω,
είναι μόνο η περίπτωση που δεν είναι ρε φίλε. Σε όλο τον αυτοκινητόδρομο, ας πούμε, που ήμασταν, δεν υπήρχε αυτή η περίπτωση που έλεγα ότι εγώ θέλω να κάτσω αριστερά και θέλω να βγω τελευταίος. Δεν θέλω να βγω σε καμία έξοδο, δεν θέλω να κάνω τίποτα. Αυτή η περίπτωση, ας πούμε, μπορεί να ισχύσει, αλλά δεν είναι σε όλο το δικό δίκτυο. Κάποια στιγμή, ρε φίλε, δεν θα έχει κίνηση και θα πρέπει να πας δεξιά. Οπότε αυτό μου είπε. Δηλαδή, αν μέρη είχα δίκιο, αλλά από την άποψη όμως ότι πρέπει να πάω και εγώ δεξιά γιατί το ορίζω νόμος, είναι το σωστό. Πολλή κίνηση. Τι γίνεται, ρε πίστη. Τι μέρα είναι σήμερα, Τρίτη. Επειδή είναι το mod, έχει 2 σιρταράκια. Και καλά να βάλει πάνω το flash και από δεξιά. Από δεξιά δεν βολεύει γιατί είναι το μικροφωνάκι, το κυλινδρικό και μου το πετάει λίγο, μου το στραβώνει. Οπότε το έβαλα πάνω. Να σου πω και καλύτερα πάνω γιατί βλέπω τέτοιο. Γιατί βλέπω και πόσο πικάρει. Αυτός με το παπάκι θέλει να χαμηθεί, Φωταγώγηση στην πόλη, παιδιά, δεν έχουμε. Τι έγινε. Χώσιμα τα κάνουμε με το Tracer. Θέλει χέρια, παιδιά, να κάνετε χώσιμο με ένα άτομο πίσω. Και τη σήκωσα λίγο την κάμερα να μην ξαναδείχνουμε κάτω. Γιατί όλο στο ταξίδι ήταν έτσι. Δεν ήμουν έτσι. Οπότε, ναι, τη σήκωσα και λίγο. Την πήγα όσο γίνεται να την πας πιο πάνω. Δηλαδή, πιο πάνω δεν γίνεται να την πάω. Θα πρέπει να σηκώνω πολύ το κεφάλι μου. Αλλά τώρα σε όρθια πορεία βλέπω ότι βλέπει καλά. Δεν βλέπει κάτω. Να δω ο Ζόμπις. Έκανε τον γκάνγκ από δεξιά. Εμείς πάμε αριστερά. Πάρτε κλασική παραλία. Κλασική διχάλα. Πάμε αριστερά. Να και φωταγώγηση. Μαλάκα και τις προάλλες που ήμουνα για περπάτημα. Τα σκάνε έτσι ένας μήνος τη πουτάνα, μαλάκα. Τι να δω 3 τεράκια. Γκαζάκια φαίνεται, Όχι, εξάρινε ρε μαλάκα. Εξάρινο φίλος, εντάξει. Μας κατουράει, παιδιά. Όλα καλά. Θα το κόψουμε στο μοντάζ. Εντάξει, το κινητό μου έκανε. Η επικοινωνία μου έκανε ένα τουρούν. Ξανακάνει τουρούν. Τι φας. Γιούρα, παίρνανε εσένα. Όχι, Ο Γιούρας δεν ακούει, βγήκε από την κλίση. Α, και μπορεί να μην πήγε τώρα, να προσπαθούσε να μπει και η επικοινωνία να προσπαθούσε να συνδεθεί μαζί του. Υπάρχει αυτό το σενάριο. Και πριν το έκανε, πριν μαλάκα το πουθενά, επειδή σήκωσε Viber, με πέταξε από μένα που μιλούσα με επικοινωνία Intercom και πήγε στο Viber. Τέλος πάντων, αλλά επειδή που και που τώρα τυχαίνει να βγαίνουμε παρέα και μιλάμε, θέλουμε ρε παιδί μου να πετύχουμε αυτό το πράγμα, να μιλάμε όλοι μαζί ταυτόχρονα, χωρίς διακοπές και ο ήχος βέβαια να γράφει ταυτόχρονα. Αυτό θα ήταν το ιδανικό για μένα, να πετύχουμε σαν τέτοιο, σαν κανάλι ρε παιδί μου. Άτος εδώ. Μάκες εδώ πάμε, με το market. Εδώ είστε. Εδώ Tracer, αντάκρι. Καλησπέρα παιδιά, μας βλέπετε εδώ πέρα στο Moto Market Today. Θέλουμε να πάρουμε μια βάση, μια οθόνη. Έχουμε το φίλο μας το Zoom με το CF Moto 4.5 MT New School. Όπως και το Tracer. Τώρα λοιπόν, στα 100 like, παίρνουμε δίπλωμα, στα 200 AT Max XT. Αυτό είναι δικό σας, ok. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, 1-2 γράφει. Δυστυχώς δεν ταιριάζει. Είναι πολύ λεπτό το μπαράκι αλάνια. Δεν μας ταιριάζει. Οπότε εσωθερμικό γαντάκι στο γαντάκι. Άλλος είναι North Face, να το κάνουμε. Εμείς φοράμε και εσωθερμικό γάντι και γάντι. Μαλάκα. Ωραία, εμένα μου αρέσει αυτό. Αυτό και της Απρίλια μου αρέσουν. Έχει κρύα, δεν είμαστε για πολλά. Εγώ είμαι στο φανάρι, πού είσαι, δεν σε έχω δει ρε. Α, ωραία, τώρα σε είδα. Όλοι το ρωτάνε γιατί είναι φτηνό και έχει χτυπήσει πολύ την κατηγορία ρε, γι' αυτό. Όλοι μιλάνε για το CF Moto γιατί λένε πολλά δίνει, αντέχει, κάνει, ράνει. Αυτό τους νοιάζει, γι' αυτό όλοι ρωτάνε. Για την εξάτμιση τι σε ρωτούσε για την εξάτμιση. Με την εξάτμιση τι διαφορά θες να κάνεις οδηγικά δεν πρόκειται να καταλάβεις κάτι. Ηχητικά ρε φίλε, εφόσον έχει αυτό το DB μόνο του, πάλι δεν μπορείς να καταλάβεις πολλά. Ο πίσω σ' ακούει. Εγώ όταν κάνεις τα πραπ, σ' ακούω. Να τώρα με το vroom σ' άκουσα. Εντάξει, τώρα είναι πιο βαθύς ο ήχος, σ' ακούω καλύτερα. Αυτός ρε που στη μετοκία, τι θέλει να κάνει ρε μαλάκα. Τι θέλει να κάνει με το Kia ρε μαλάκα. Από το μεσαίο ρεύμα ήθελε να στρίψει το παιδί ρε μαλάκα. Οδηγικά μάγκας. Άντε μπράβο, πάρτε λίγο ζόμπι. Να κάνεις λάλομ εκεί πέρα ανάμεσα. Όλη αυτή η δοκιμή παιδιά και στο YouTube, αν η DJI μας αφήσει με το στόμα ανοιχτό, πήγαινες ρε μαλάκα κι εσύ. Αν η DJI μας αφήσει με το στόμα ανοιχτό, θα το χαιρετήσω εδώ πέρα το φίλο τώρα. Σε μπέρδεψα, ναι ρε μαλάκα, σε μπέρδεψα. Αν μας αφήσει με το στόμα ανοιχτό, θα την κολλήσω με λόγο έτσι ισχυρή κόλλα, με υγρή που έχω σπίτι
και θα αφήσω εκεί πέρα τη βάση μόνιμα, ας πούμε, για το μαγνητάκι να βαράει πόνο. Είναι η Μενεγάκη η top μιλφάρα στην Ελλάδα. Και τη Δύση, γράψτε από κάτω στα σχόλια. Εν τω μεταξύ, κανείς θα τα γράψει, ρε. Γράψτε από κάτω ποια θεωρείται top μιλφάρα στην Ελλάδα. Αλλά και το ξέρεις ότι η Ελεονόρα Μελέτη, που τώρα είναι ευρωβουλευτής, σκηνοθετούσε τσόντες στο Σιρινάκι. Ναι, ρε μαλάκα, υπάρχει και μια φωτογραφία σε αυτό. Θέλει να τον πατήσω. Τι είναι, ρε μαλάκα. Τι είναι όντως. CLX. Τι είναι το CLX. Εδώ έλεγε στο deposit έτσι. Μάρκα δεν είδα. Πάρτε. Ωραία, που στη λακκούβες. Μαλάκα εδώ πέρα, ό,τι και να κάνω, έχει δώσει λακκούβες. Δεν μπορώ να τα ξεφύγω όλα. Να τους. Να φτιάξει ο καιρός, να πάμε για practice. Ξέρω ότι έχω ενεργοποιημένο το traction control και όλα αυτά. Δεν μπορώ να κάνω πάντα. Πρέπει να τα βγάλω για να κάνω μπάντες εγώ. Αλλιώς με κρατάει. Βγαίνουνε. Μπάντες ψιλοκάνω, ρε παιδί μου. Εντάξει, όποτε μου καβλώσει λίγο κάνω. Με το Phaser έκανα πολύ γιατί ήταν και τετρακύλινδρο και μπορούσα. Πιο άνετα. Αλλά κασούσα. Δεν ψήνομαι, ρε μαλάκα. Δηλαδή ποτέ δεν μπήκα στο μικρόβιο της σούσας. Εγώ αυτό που θέλω να μάθω με τη μηχανή είναι να στρέφω καλά, να πάρω τέρμα τον αέρα της. Γιατί μόνος εκεί πέρα που θέλω να πάω στα πετροκέρασα πάνω, δεν έχω πάει ακόμα. Μάγκες, έχει στον αέρα, λέει εδώ η μηχανή μου, ότι έχει. Έλα, στο μπουτσίνο. 8 βαθμούς λέει. Το πιστεύουμε? Όχι, το νιώθω περίπου όσο λέει. Μπορεί και λιγότερο. Εδώ πέρα πάντα όταν ανάβει εκείνο πράσινο, μετά με ένα δευτερόλεπτο 2 ανάβει εδώ πέρα. Νάτες οι κάμερες, νάτες πάνω εδώ πέρα. Εδώ πέρα δεξιά. Δεν είναι οι AI αυτές, μαλάκα, οι μαύρες. Μήπως είναι αυτοί οι αισθητήρες κίνησης που είπανε. Άρα μαλάκα, δες το τριβάλιτσο. Δες το τριβάλιτσο πίσω σου, άμα μπορέσει μετά, θα έρθει λογικά δίπλα σου αυτός. Να τους, αριστερά σου είναι. Το μπούστι. Το τριβάλιτσο όμως ωραίο πίσω. Έτσι το φορτώνεις και άντε γεια. Ωραίος. One Salonica. The one for all, κάπως έτσι το λέει. Ο Βογκάκιας όμως το πατάει, και τα σλάλομ του κάνει και όλα αυτά. Δεν φοβάται, δηλαδή έχει πάρει μαλάκα τον αέρα του όγκου και χώνει το πούστης. Βλέπεις, δες εδώ, πάρ' το καυτό. Ωραίος. Εγώ κάνω ένα έτσι και τον έφτασα. Ναι, σλάλομ. Να και το One Salonica. Η κάμερα ακόμα γράφει, μπράβο. Νομίζω ότι έχει τελειώσει. Βασιλιάς είμαι ρε πούστη. Με βόλεψες. Ρε μαλάκα, τι έκανες εδώ? Ρε Γιωβάνι, δεν μου το κλείδωσες. Το κλείδωσες και ανάποδα, δεν πειράζει. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο One Salonica. Εδώ, στη Γιάννητσον. Εδώ, θα φάει αέρα ρε μαλάκα. Θα φάει αέρα και θα πιέζεται και έτσι. Δεν πειράζει, το δοκιμάσου. Δεν πειράζει. Λοιπόν, βίντεο δοκιμής. Τεστ, 1-2. Για μίλα λίγο Γιούρα. Μπήκαμε επικοινωνία. Εγώ με αυτόνα. Εντάξει, άρα μην βγαίνεις από την επικοινωνία, μένουμε εμείς όπως είμαστε. Εντάξει. Τα λέμε. Για να δούμε τι αέρα κόβει. Όπω μαλάκα τον αέρα. Το κόβει full. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μπορώ ρε μαλάκα. Το βάλα στο basic τώρα. Λοιπόν, έβαλα στο basic το noise cancellation. Οπότε αυτή τη στιγμή παίρνει περιβάλλοντα ήχο. Ώστε στο βίντεο να μην είναι ρε φίλε το τέτοιο. Να μην είναι ησυχία και τέτοιο και να μιλάω εγώ. Να έχει λίγο θόρυβο. 7-7 κουσάρι. Όχι το πατίνι μαλάκα πως έφυγε έτσι. Τώρα ας πούμε ρε φίλε, επειδή πιάνει το θόρυβο τέτοιο, ναι απ' έξω, είναι στα μισά αυτή τη στιγμή. Καλό αυτό, δηλαδή ακούμε λίγο τι γίνεται έξω. Βέβαια όλα αυτά είναι δοκιμές.
Ωραία, τώρα που έχουμε χρόνο θα βάλω και καθόλου τέτοιο. Δοκιμές φίλε, δοκιμές. Όλα αυτά με μείον 10 dB. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν πιάνει τίποτα, πιάνει ό,τι πιάνει. Με μείον 10 dB, κατάλαβες. Δηλαδή δεν υπάρχει noise cancellation αυτή τη στιγμή. Πιάνει ό,τι πιάνει με μείον 10. Θα δούμε κατά πόσο είναι καλό. Το βίντεο, παιδιά, είναι τέρμα δοκιμαστικό. Δηλαδή δοκιμάσαμε πολλές εκδοχές της κάμερας με το μικρόφωνο να δούμε πού μπορεί να το βάλουμε, να ταιριάξει, ώστε να μην έχουμε τόσο πολύ θόρυβο και όλα αυτά. Δηλαδή είναι καθαρά δοκιμαστικό και θα δούμε τι βολεύει, ποια ρύθμιση βολεύει για να έχουμε για τα μελλοντικά βίντεο, γιατί αυτός είναι εξοπλισμός πλέον. DJI μικρόφωνο με GoPro 9, είναι όλα συμβατά. Αυτή τη στιγμή πρέπει να γίνεται χαμός στα αυτιά με τον αέρα. Θα δούμε μήπως πρέπει να αξιομοιώσουμε λίγο καλύτερα τα decibel για να δούμε τι βολεύει.